Εδώ είμαστε λοιπόν και να καλησπερίσω τον κύριο Κώστα Σκριάπο, είναι ο πρόεδρος του Δικτύου Μη Κυβερνητικών Οργανώσεων Θεσσαλίας. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Και δίπλα του ο κύριος Δημήτρης Βουγουλιάς, είναι ο γραμματέας του Δικτύου. Καλώς ήρθατε και εσείς. Καλή χρονιά. Καλώς σας βρήκαμε. Καλή χρονιά να έχουμε, αν και δύσκολη, καλή να είναι, το ευχόμαστε όλοι. Με πολλές ιδιότητες σας φιλοξενούμε, κύριε Σκριάπα, δηλαδή η δραστηριότητά σας είναι πολύ έντονη. Τώρα έχετε ξεκινήσει μια, όχι τώρα, μάλλον εδώ και καιρό, μια άλλη προσπάθεια προκειμένου να συγκεντρωθούν όλες οι οργανώσεις της Θεσσαλίας σε ένα νέο δίκτυο. Είναι έτσι ακριβώς, κυρία Σπανού. Είναι μια ιστορική προσπάθεια και καινοτόμα σε παρελλαδικό επίπεδο. Η δικτύωση όλων των φορέων, των συλλόγων, των σωματείων και των ομάδων των πολιτών της Θεσσαλίας σε μια δευτεροβάθμια, μάλλον τριτοβάθμια θα έλεγα, οργάνωση. Δηλαδή μια ομοσπονδία, στην οποία βεβαίως εντάσσονται όλοι οι σύλλογοι πρωτοβάθμιοι, όπως επίσης και τα δευτεροβάθμια όργανα που είναι οι ομοσπονδίες. Ολόκληρης της Θεσσαλίας. Όλη της Θεσσαλίας. Οι οποίοι πόσοι είναι? Εμείς προσπαθούμε να βρούμε στοιχεία πώς είναι αυτοί οι φορείς. Πρέπει να είναι γύρω στους 1.000. 1.000 φορείς. 1.000 φορείς στη Θεσσαλία. Βεβαίως. Εμείς απευθυνόμαστε λοιπόν σε όλους τους φορείς αυτούς, γι' αυτό και ήρθαμε εδώ στο κανάλι σας που πάντα φιλοξενεί τέτοιες δράσεις, έτσι ώστε να ενημερώσουμε τους φορείς του νομού Λάρισσας και όχι μόνο, ότι την επόμενη εβδομάδα κάνουμε τη συνάντηση των φορέων του νομού Λάρισσας, προκειμένου να εγγραφούν ως ιδρυτικά μέλη του δικτύου ΜΚΟ Θεσσαλίας. Έχουν ήδη γίνει συναντήσεις στο νομό Μαγνησίας, στο νομό Καρδίτσας και στο νομό Τρικάλων. Έχουμε δεκάδες εγγραφές συλλόγων στο νέο αυτό δίκτυο, το οποίο καλά να είμαστε τις επόμενες δεκαετίες θα δείτε ότι θα είναι ένας φορέας ο οποίος θα προσφέρει πάρα πολλά σημαντικά πράγματα στη Θεσσαλία και όχι μόνο. Οπότε έχουν γίνει επαφές στους άλλους 3 νομούς και μένει τελευταία αυτή η συνάντηση με τους φορείς του νομού της Λάρισσας. Έτσι ακριβώς, στις 19 του μηνός, την επόμενη Τετάρτη, στο Εμποροβιοτεχνικό Επιμελητήριο, στην οδό Παπακυριαζής 44, στις 6 ώρα το απόγευμα, και ακολουθούν οι εκλογές του δικτύου των μη κυβερνητικών οργανώσεων Θεσσαλίας στις 2 Φεβρουαρίου του 2011. Στην Τετάρτη 2 του μηνός Φεβρουαρίου. Μάλιστα. Όπου όλοι οι εκπρόσωποι των συλλόγων και των φορέων της Θεσσαλίας θα εκλέξουμε για πρώτη φορά στην ιστορία της Θεσσαλίας και της πατρίδας μας εδώ το πρώτο διοικητικό συμβούλιο του δικτύου αυτού. Μάλιστα. Οπότε μιλάμε για εκατοντάδες, κύριε Βουγουλιά, φορείς, οργανώσεις, συλλόγους στην Θεσσαλία, για να πάμε μετά στο επόμενο βήμα, το οποίο ποιο θα είναι? Κοιτάξτε, γίνεται μια σοβαρή προσπάθεια από τη μεριά μας, σαν προσωρινή διοικούσα επιτροπή του δικτύου, μια τεράστια προσπάθεια εξωστρέφειας. Και μακάρι ευχόμαστε όλοι οι σύλλογοι, και για να ξεκαθαρίσουμε λίγο το πράγμα, μην μπερδευόμαστε. Οι μη κυβερνητικές οργανώσεις δεν θεωρούμε στο δίκτυο μόνο αυτές οι οποίες πήραν αυτή την ταμπελίτσα, αν θέλετε. Είναι και οι σύλλογοι, οι μορφωτικοί, είναι οι πολιτιστικοί σύλλογοι του κάθε χωριού, οι οποίοι μπορούν, και γι' αυτό είπε νωρίτερα και ο πρόεδρος, ότι είναι πάνω από 1.000 όλοι αυτοί οι μαζικοί φορείς. Όλοι λοιπόν αυτοί οι μαζικοί φορείς μπορούν να εγγραφούν μέλη στο καινούριο δίκτυο που ιδρύεται, το οποίο να πούμε ότι έρχεται από μια δεκαετή πορεία με την υποστήριξη παλαιότερα και της περιφέρειας της Θεσσαλίας, αλλά στο 4ο συνέδριο που έγινε την Άνοιξη την προηγούμενη στο Βόλο, πήρε οντότητα εγκρίνοντας ένα καταστατικό και προχωρά τώρα στην εκλογή του πρώτου πλέον νόμιμου και επίσημου διοικητικού του Συμβουλίου, για να μπορέσει να υλοποιήσει αυτή την εξωστρέφεια με την οποία ξεκίνησα νωρίτερα. Και ποια είναι η σημασία της δικτύωσης? Η σημασία της δικτύωσης, κύριε Κολάτα, είναι ότι όπως είπε βέβαια και ο γραμματέας, ότι είναι δείγμα εξωστρέφειας, αλλά φανταστείτε όμως ότι το έργο των συλλόγων δεν είναι πλέον μοναχικό, αλλά θα γίνεται πλέον πιο μαζικό. Φανταστείτε λοιπόν, επειδή οι πυλώνες δράσης. Άρα θα είναι πολλαπλασιαστικά. Πολλαπλασιαστικά, βέβαια. Πέρα από τις ωφέλειες που μπορεί να έχει ο κάθε σύλλογος που θα είναι μέλος στο δίκτυο, η λειτουργία του δεν έρεται καθόλου. Αντίθετα, ενισχύεται η δράση ενός συλλόγου πρωτοβάθμιου. Οι πυλώνες δράσης μας λοιπόν είναι το περιβάλλον, είναι ο πολιτισμός, είναι η κοινωνική αλληλεγγύη και η κοινωνική οικονομία. Φανταστείτε λοιπόν όλες οι περιβαλλοντικές οργανώσεις, για παράδειγμα της Θεσσαλίας, να συντονίσουν τις δράσεις τους και να αναφερθούν ή να αναδείξουν τα μείζωνα θέματα της Θεσσαλίας. Δεν μπορεί ένας σύλλογος μικρός ή απλός. Ή πολιτιστική. Φανταστείτε τώρα να παράγουμε πολιτισμό σε επίπεδο Θεσσαλίας ή σε επίπεδο κοινωνικής οικονομίας. Φανταστείτε πόσο έργο έχουμε να κάνουμε μπροστά μας, γιατί πλέον θα πρέπει να βλέπουμε τη Θεσσαλία σαν όλο. Δεν μπορούμε να βλέπουμε ότι ο πολιτισμός παράγεται σε ένα χωριό μόνο. Πρέπει όλοι να ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Έχουμε πολλά κοινά στοιχεία. Έχουμε μια Θεσσαλία η οποία έχει κοινό μέλλον και μέσα από αυτή την συντονισμένη δράση μόνο μπορούμε να επηρεάσουμε τις εξελίξεις.
Και βέβαια να πούμε ότι ο Καλλικράτης προβλέπει στις επιτροπές κοινωνικής διαβούλευσης, προβλέπει εκπροσώπους των ενεργών πολιτών που είμαστε όλοι εμείς, που εκπροσωπούμε όλοι εμείς. Μέσα στις επιτροπές αυτές θα επηρεάζουμε θετικά τις εξελίξεις προς όφελος των πολιτών. Είναι μια δυνατή φωνή η οποία δεν μπορεί να αγνοηθεί πλέον, γιατί οι δράσεις μας θα είναι συντονισμένες. Πάντα για το καλό της κοινωνίας και του τόπου μας. Νομίζω ότι είναι και μια προσπάθεια προκειμένου να επιβιώσουν όλοι αυτοί οι σύλλογοι, οι εκατοντάδες που υπάρχουν, γιατί με τα νέα δεδομένα φαντάζομαι ότι δεν θα υπάρχει και καμία χρηματοδότηση ή τουλάχιστον θα μειωθεί κατά πολύ από την πλευρά της πολιτείας. Υπήρχαν κάποια ποσά που δίδονταν σε όλους αυτούς τους συλλόγους τα χρόνια, έστω και κάποια έξοδα. Φαντάζομαι τώρα στην μέσω κρίσης και με το μνημόνιο θα κοπούν όλα αυτά. Οπότε το μέλλον των όλων αυτών των εκατοντάδων συλλόγων είναι έτσι ακριβώς. Να σου πω ένα παράδειγμα. Επειδή οι μικροί σύλλογοι, οι μοναχικοί μάλλον σύλλογοι, που είναι σπουδαίοι, αυτοί έχουν μεγάλη ιστορία και έχουν και ένα λαμπρό μέλλον. Το πιστεύουμε σε αυτό. Μέσα από την κρίση, να δείτε ότι οι πολίτες θα επιστρέψουν πάλι σε αυτούς τους συλλόγους και τις κοινωνικοποιήσεις. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι η τεχνογνωσία που πλέον απαιτείται για να ενταχθεί κάποιος σύλλογος σε ευρωπαϊκά προγράμματα ή σε εθνικά προγράμματα είναι πολύ ανεβασμένες. Άρα το δίκτυο θα επιτελέσει ένα πολύ σοβαρό έργο ενημέρωσης των συλλόγων αυτών. Και πέρα από αυτό θα είναι και ένα εργαλείο για την μεταξύ μας επικοινωνία. Έτσι κι αλλιώς το δίκτυο υποχρεωτικά και νομοθετικά πλέον θα παρίσταται στις συνεδριάσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου. Άρα θα έχει μια άμεση πληροφόρηση την οποία θα διαχέει σε όλα τα μέλη συλλόγους του και από εκεί θα μπορούν και αυτοί να δραστηριοποιούνται. Και κάτι άλλο που είπατε νωρίτερα. Αυτό μοιάζει λίγο σαν ένα Facebook των ΜΚΟ. Έτσι, η κοινωνική δικτύωση είναι και το άλλο. Η κοινωνική δικτύωση είναι και αυτή, αλλά θα είναι πιο εξειδικευμένη. Την Ελλάδα τη θέλουμε κι εμείς μαζί μας. Αλλά ήθελα να συμπληρώσω και πάνω σε αυτό που είπατε για την οικονομική δυσπραγία που υπάρχει. Πράγματι, αυτή τη στιγμή ένας καλλικρατικός δήμος πιστεύω ότι στα χωριά, τουλάχιστον εγώ στους γόνους που ζω και στα γύρω χωριά, εισπράττω το εξής. Ότι ναι, δεν έχουμε την έδρα, έχουμε το Δημοτικό Συμβούλιο στο Μακρυχώρι. Εκείνος που δρά τοπικά είναι ο Μορφωτικός Σύλλογος. Και αυτός είναι που θα πρέπει να αναπτύξει δράσεις. Αν λοιπόν αυτός ο σύλλογος γίνει και μέλος ενός δικτύου που έχει από εκεί την άμεση πληροφόρηση, είτε για ευρωπαϊκά προγράμματα, είτε για τυχόν εκδηλώσεις που ένας σύλλογος θα μπορεί να μεταφέρει στην έδρα του άλλου. Γιατί και αυτές οι ανταλλαγές θα μπορούν να υπάρξουν καλύτερες. Εμείς ποντάρουμε πάρα πολύ στην ερασιτεχνική δημιουργία. Υπάρχουν σύλλογοι που έχουν μια συλλογή χορευτικών, θεατρικών σκηνών κλπ. Θα μπορούσαν να γίνουν αυτές οι ανταλλαγές και να μπορεί πλέον και ο πληθυσμός της υπαίθρου να ανασένει λίγο πολιτιστικά. Και έτσι έρχονται και οικονομίες κλίμακος σε σχέση με την παραγωγή πολιτισμού. Αυτό που είπε τώρα ο Δημήτρης νωρίτερα, όταν ετοιμάζεται μια πολιτιστική εκδήλωση πάρα πολύ σπουδαία που κοστίζει, μπορεί να μεταφέρεται και αλλού. Όπως επίσης και το ανάποδο. Δηλαδή αυτές οι δράσεις σε επίπεδο Θεσσαλίας και όχι μόνο μπορούν να ταξιδεύουν, άρα έχουμε οικονομίες κλίματος. Μια και μας ενδιαφέρει. Και συνδιοργανώσεις. Σωστά. Εμείς θα ευχηθούμε το καλύτερο. Το καλύτερο να ευχηθούμε βεβαίως, να σας ευχαριστήσουμε. Άλλωστε εδώ θα είμαστε και θα τα λέμε. Να πούμε λοιπόν το ραντεβού μας είναι την ερχόμενη Τετάρτη 19 του μηνός Ιανουαρίου στην Παπακυρεζή 44, εμπειροβιοτεχνικό επιμελητήριο. Όλοι οι φορείς του νομού Λάρισσας και όχι μόνο μπορούν να έρθουν να ακούσουν την ενημέρωση που θα τους κάνουμε και θα έχουν τη δυνατότητα να εγγραφούν ως ιδρυτικά μέλη, που είναι τιμητικό κατά τη γνώμη μου, του δικτύου ΜΚΟ Θεσσαλίας που θα γράψει ιστορία στο επόμενο μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ και τους δύο. Σας ευχαριστούμε πολύ και εμείς.